Όχι μάκα. Δεν είναι μάκα. Θα έρθει λέει εδώ πέρα να σε πρέξει. Ωραία, πάρε ρε μαλάκα μια πίπα εκεί πέρα να σου Φτάσει αυτό. Τι ξέρω, μαλάκα, δεν θέλω μάθω. Ωραία, θα μας αγαπώ. Τι πήρες ρε μαλάκα εκεί πέρα στο ποτήρι το πίτι. Ωραία μαλάκα. Είναι μοναστιακός. Καπήρανε όλοι. Είναι λετρίδα. Ωραία, τι ψαγμένους φίλους έχουμε που πίνουμε πιξέτο. Κλινγκ. Ας ελπίσουμε και χορηγός. Όχι, τι κάνεις ρε. Ας ελπίσουμε και χορηγός λέω εγώ. Μπράβο. Έφιξ. Κρύψεις άλλες. Οι άρρωστες φύσεις, οι άρρωστες. Δεν έχεις ένα λίγο, κοίτα. Δεν ξέρω να το κάνω στην κάμερα, το κάνω στο επόμενο κάτι. Άκου, θα παίξω. Μπουκές, Περίμενε. χοιρινές. Ο Φάνης Παναγγέλνη. Εντάξει. Ωραία, άκου. Όχι, τι τσιμπάει. Είναι πανάκριβο, είναι 8,50. Αλλά έχει χοιρινές μπουκές, μαγειρεμένες με κρασί. Αυτό πώς το βλέπεις. Αλλά άκου το άλλο. Άκου το άλλο. Άκου το άλλο στο μαγείο. Εμένα ήρθε κάποιος στο Δεν σπίτι ξέρω, μου, στον να με άνθρωπο. πάρει, λέει yes έξω. Λοιπόν, δεν έτρεξα. Εγώ δεν θα έρχομαι σήμερα, είμαι άρρωστος. Φίλος είμαι, να μην τρέξω. Όχι. Με το λεωφορείο. Φιλετάκια κοτόπουλο μένεις. Καλά. Μάγευσες. Κάνω Πάσα. θα πάρω χοιρινές μπουκές και θα πάω και ένα σουβλάκι. Δεν βρίζουμε όμως, εδώ μας το κάνουν τη μόνα τα. Εντάξει, όχι, δεν βρίζουμε. Ωραία. Yo, Πίσω. δεν μετράνε. Άρα το στέλνεις να ξώσει. Δεν μισές πολύ. Έλα, εγώ είμαι man of my word. Θα τα στείλει να το Είμαι man of my word, λέω. στείλει το πάνω. Είπα. Το στείλει το πάνω. Είμαι man of my word. Δεν είσαι. Μάνο ή Μάνο. Μάνο ή Μάνο, στείλει το πάνω. Μάνο ή Μάνο. Αυτό που είπα. Μάνο ή Μάνο. Αυτό που είπα. Αυτό που είπα. Μάνο ή Μάνο. Εγώ έχω απαντήσει ναι. Εδώ και ώρα. Όχι. Έχω απαντήσει ναι. Το βλέπεις τι κάνει. Εγώ δεν πιστεύω. Λίγα αρχή. Έχω απαντήσει ναι, πιάστηκε όπως. Κοίτα, η αλήθεια είναι το έστειλε κατά λάθος το μικρή ευρώ και μου έστειλε 60. Ωραία, δεν υπάρχει. Έλα. Κουράζει πίσω πιστεύω. Πούστη. Το πιστεύω. Κάμερα σε μένα. Είχα πει ναι, όταν ο Χρήστος λέει θέλει να σου δώσει λεφτά ο Φάνης, ναι. Και μετά τα στέλνει στο Φάνη. Σου είπα. Οπότε, I'm a man of my word. Είπα ναι. Σου είπα. Είπα ναι. Άκουσε με. Είπα. Σκάτσε μωρί σάκια. Είπα να στείλεις τα λεφτά στον πάνω. Είπα στείλτε από τον πάνω. Μπαγκαλιάρο παιδί. Μπαγκαλιάρο παιδί. Εγώ με τον αρχηγό δεν κάνω συμβουλές. Δεν κάνω συμβουλές. Να το πες. Δεν κάνω. Όχι, δεν λέει. Τα λεφτά θα τα δώσεις συστήριο. Στον πάνω. Έλα πάρε. Έχεις και άι. Έλα πάρε. Έχεις και άι. Κοίταξε λίγο. Ωραίος, δεν είναι. Ότι πας στη ζηλεύει. Καλώς όρισες στο πάρτι, by the way. Τι έκανα έτσι. Πού είναι το φάιν. Νίτς, πάμε. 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 Δεν είναι. Yo. Εκεί που είναι τα βάση πρέπει να χτιστεί το κέντρο του πόλη. Για εδώ. Πού έχει. Α, για το Διόνυσο. Αλλά αποκλείεται να κόψουν τόσο πολλά δέντρα για να χτίσουν ένα κέντρο, ρε φίλε. Ρε, στον παπαρό τους. Δεν είναι στον παπαρό τους. Τους νοιάζει. Γιατί μαλάκα, και καλά πρέπει να είναι αναγκαστικά, αηφορική ανάπτυξη. Ναι, λόγω θα είναι μέλλον, θα έχουν βρει κάποιο άλλο τρόπο για. Τόσο μέλλον μαλάκα θα έχουν τα αμάξια. Έχεις δει ένα γαμάτο που βάζουν στις πόλεις που είναι κάτι, αυτά τα τριγωνικά πανιά, αλλά πάνω έχει υγρασία. Α, ναι, δεν το έχω δει. Φτιάχνει μια πόλη full Ναι, τέτοια. αλλά δεν μπορεί να έχει δέντρα αυτό. Πόσο οξυγόνο μπορεί να παράγει το. Είναι όλη η πόλη, όλοι οι δρόμοι από πάνω έχουν Και τέτοιες πάλι τέτοιες. το να κόψουμε δέντρα ακούγεται πολύ άσχημα, δεν θα περάσει. Ακούγεται τώρα που είμαστε στη Εκτός γενιά άμα- αυτή. Μην σκοπεύει φωτιά. Μπορεί. Πάνω στο λόγο μας που είναι εκεί πέρα πολύ άδεια. Θα ήταν ωραία, αλλά θα πρέπει να γκρεμίσουμε όλα τα σπίτια μας για να γίνουν Εκεί που μεγάλη πήγαμε με περιοχή. τον μπαμπά χτες στο Γέρακα έτσι ήταν πρόποδος Πεντέλης και τώρα χτίζεται μια καινούργια πόλη. Ναι, αλλά δεν γίνεται να υπάρχει κέντρο. Είναι και αυτή η οικιστική πόλη, σαν το Διόνυσο. Ναι, ρε παιδί μου,
μου, εντάξει. Άξι μπορεί να γίνει κέντρο. Από τις οικιστικές πόλεις, άμα έρθει να Στην καφετέρια στο πάνω εκεί παίρνουν το Οι πάλι. οικιστικές πόλεις γίνονται έξω από το κέντρο, έτσι. Τι? Έξω από Ναι. το κέντρο, ωραία. Όσο οι οικιστικές πόλεις όσο πάνε πιο βόρεια. Πιο βόρεια και πιο Ναι. βόρεια, καινούργιες αστείες. Και γίνεται άλλο κυκλάκι. Σέρνετε το κέντρο και ακολουθάει τις οικιστικές Όχι. πόλεις. Υπάρχει ένα range γύρω από το κέντρο, ένα κύκλο. Και μετά, όταν φτάσει στο κέντρο, στο κύκλο στα όρια του και βγει, δημιουργείται ένα μικρό κύκλο που ενώνει το μεγάλο με το μικρό. Ναι, αλλά σου λέω. Και μετά αυτό ο Ναι. κύκλο θα ενοποιηθεί με το μεγάλο όταν είναι και θα γίνει τότε θα ενοποιηθεί με το κέντρο. Ωραία, αυτό σου θα λέω. κάνεις χωροταξία. Ναι, όχι, κατάλαβα. Ότι δεν μετακινείται το κέντρο, μεγαλώνει. Ναι. Ωραία. Θα φτάσει στο κέντρο να γίνει τόσο μεγάλο που να φτάνει και το Διόνυσο, αυτό που σου λέω. Αλλά δεν ξέρω αν είμαστε έξω. Θα είναι η Αθήνα όπως είναι Θα τώρα. είμαστε ανάμεσα στους δύο κύκλους. Η κατοικημένη Αθήνα όπως είναι μέχρι το Διόνυσο. Δεν σου λέω την Αθήνα το κέντρο. Όπως είναι μέχρι το Διόνυσο είναι η πόλη της Αθήνας. Ρίπνα, Θα φτάσει είναι μέχρι τη μακάρι. τη Λαμία. Μακάρι, μακάρι. Ρε μαλάκα, αφού ο πληθυσμός αυξάνεται, αναγκαστικά θα γίνει αυτό. Ναι, αλλά γιατί να έρθουν Αθήνα και να μην πάνε ξέρω, σε άλλες πόλεις. Ναι, ρε φίλε, όπως θα. Κάποιοι Επειδή θα η Αθήνα πλέον δεν έχει τόσο αριθμητικό άξιο. κατάλαβα. Είναι τόσο μεγάλο, πολύ πιο μικρό. Έχει πάρα πολλοί κόσμος. Όταν το ξαναδούμε αυτό το. Στα 40 χρόνια. Αλλά Πάμε, Hey, πες bro. το. Επεισόδιο 4. Πήγαμε από την Οφαλία και περπατάμε. Για μας πιο φάνη στο πλάνο. Έχουμε πλάνο, παιδιά, έχουμε πλάνο όμως το βάζω. Λοιπόν, είμαστε λίγο πέσει από την κατάσταση. Δεν είμαστε όπως ήμασταν πριν. Οκ, δεν το είδατε, αλλά δεν πειράζει. Είμαστε Έχει αυτό. πέσει, bro. Το είδαμε, το είδαμε. Μας έχει πέσει. Άκου τι κάνουμε. Παίρνουμε ένα χελάκι ο καθής. Και ένα beef jerky. Δεν έχει πιτσέρκι εδώ. Όχι, ρε. μόνο στην τρίτη. Τελείωσε αυτό. Παίρνουμε τέτοιο. Κατεβαίνουμε ειρήνη. Πάμε κάτω από σπίτι που έχει ένα πολύ ωραίο πάρκο. Να πατρυπάρουμε. Σκάμε. Πάμε σουβλάκι που γίναμε παλιά. Ανάλογα τι ώρα είναι. Αφού είναι αργά, Ηράκλειο. δεν προλαβαίνουμε να κάνουμε. Θα να δει στο τρένο. Είναι 11 παρά. Πάμε. Φύγαμε, Μάκη. Προλαβαίνω πίσω. Άνετος. Ρε μαλάκα, γιατί πρέπει να τους χάσουμε στο φυλάκι που είναι πάμε να τους κάνουμε στο πάρκι. Στο πάρκι. Εκεί που πάμε στο αμάξι. Ω! Αυτό είναι ρε. Α, τι μαρούσι. Μαρούσι, παιδιά. Το σκάσουμε Μάρκος. Ωραία, Δεν λέει. ωραία ιδέα αυτός. Αλλάζει το πλάνο, αλλάζει. Συνεχώς. Εξελίσσεται. Ένα ωραίο που Λοιπόν, Τζίμουλας κατουράει αυτή τη στιγμή, επομένως εντάξει δεν μπορεί να είναι. Θα έρθει λίγο. Τζίμουλας, το είπαμε. Τζίμουλας. Spoiler το ένα. Έφυγε. Λοιπόν. Έχουμε και λέμε. Κράτα μου λίγο. Θες κανονικό. Θα κάνουμε... φτάσει στο τρένο στο βασικό. Θα τραβήξουμε το κινητό όλο το τρένο. Όλο. Δεν κάνουμε κάτι. Και θα μπει, όχι, θα μπει τα εύλα. Το ψήφιο. Όλο το τρένο. Πολύ τα ωραία εύλα. το κάνει. Βασικά να σου πω όλη η ιστορία από εκεί πέρα. Δεν ξέρω αν έχω αρκετό χρόνο. Ε? Δεν ξέρω αν είναι μέχρι τις 12. Α, Χώρο, χώρο, ναι. Θα διαγράψω με φωτογραφία. Μπορώ να πονέσει τον λίγο. ευχαριστώ. Έχω εγώ άλλο. Τον διανέμει. Το διανέμει δεν έχει μύτηση νομίζω. Μην τον κρατήσεις λίγο. Το χελάκι σου κοντά. Nope. Το χελάκι σου. Δεν τον αφήσαμε τραπέζι. Έχουμε γενικά αναπτύρα. Έχω εγώ, αλλά όχι όταν Πρέπει πάμε να, ή να πάμε να τον πάρουμε να πούμε στο λίγο μας το πάει. Τζίμουλας ρε. να ήταν κάτι. Τζίμουλας. Yo. Ναι, ρε. Late. Να είσαι πολύ αντίθετος. Λίγο δεν ακουγόμαστε, να ξέρετε. Να ξέρετε, δεν ακουγόμαστε. Πειράζει, χλίτς γλουτς. Πού είσαι χλίτς. Ωρε χλίτς. Λείπεις ρε. πουτάνα. Ωρε χλίτς, ρε μαλάκα. Να, σε αυτό δεν μπορούμε να σου πούμε ρε μαλάκα, ρε χλίτς. Πολύ μελλοντικός χάρακτης είναι αυτός. Ποιος? Αυτός. Ο χλίτς. Λογικά δεν θα δείτε ποτέ χλίτς, παιδιά. Κάποτε κάποιο Θα είναι το ιερό Θα τέλος. δείτε- Είσαι guess. Θα δείτε στα bloopers. Λογικά θα είναι από κάτω στο comment section.
Όπως και Κώστα. Τι άλλη κόλλη. Κίτσα. Τι μαλάκα, αυτό είναι το φαν. Όχι, Κίτσαν. Από Κώστας από το Κίτσις. Το δικό μου το χέρι που είναι. Κατάλαβε. Πάρε λοσκομόλης. Πάρε το ίδιο. Πάρε και αυτό. Ένα κάτω. Ένα. Όχι, το βίντεο! Είχαμε χώρο. Α, όχι, απλά έκλεισε η κάμερα. What? Αυτό είναι πολύ. Αλήθεια. Μαλάκι θα κλάσω. Ω, κλάνεις, Πω, παιδιά, έχει κλάσει. Εγώ θέλω ένα κινητό με κερκινό παραμάκι. Εγώ θα τελειώσω μόνο. Όχι τώρα. Δεν θα φτιάξω καν. Ναι. Αυτό ήθελα να το βάλω στο φωτίο. Ιστούσες. Να το βάλω στο ναι, το έχουν πάρει το... Γεια. Πάω να κάτσω. Θέλω κι εγώ μία πίτα καλαμάκι χοιρινό, πατάτα. Θα μπει τώρα. Σε πόση ώρα δηλαδή? Θα περιμένεις κανονικά. Ωραία, ναι. Ωραία, μία πίτα καλαμάκι χοιρινό, Πατάτα ντομάτα σως. μία πίτα καλαμάκι χοιρινό, τελικά θα μας Όχι. Θα το πω τώρα. Όταν θα ετοιμάσουμε, θα ψήσεις το κρέας σου. Με κάτι. Challenge. Είναι θα πάρουμε τα πακέτα και θα τα πάμε τώρα. Κάτι πιο λογικό δεν υπάρχει. Να κουραστήκαμε τον δρόμο από το ταμείο μου και το σερβίρο, είναι πιο ακριβά. Τι λες ρε. Ναι. Στα αρχίδια. Απλά είναι έξυπνος και το. Όχι, δεν είμαστε. Είσαι έξυπνος, μάλλον, δεν κάνω. Τι είσαι. Ωραία. Τι ωραία. Θα σου πλάκι εδώ. Α. Σ' αρέσει ναι. Δεν το βλέπω. Μ' αρέσει ρε μάλλον. Είναι άδικο. Δεν βλέπω καλά τους βλάβους. Τσέκαρε. Δεν βλέπω. Νίτσο. Εσύ, τσέκαρε. Μην δείξεις την κάμερα, μην καθοθούμε. Μαλακά. Εσύ είχε. Ο Νίκος θέλει μια κάμερα. Κατάλαβες. πάνω. Σε φιλιώ. Πάλι. Οκ. Μέσα. Χάρης. Χάρηκα. Οκ. Φοράει και μπλούζα ACDC. Τι πες. Φοράει και μπλούζα ACDC. Εντάξει, οκ. Οκ. Χάρης. Και Μίτσος. Και Και Νίτσος. Μίτσος. Και Νίτσος. Και Νίτσος. Οκ. Τζιμούλας βασικά, μην το ξεχνάμε. Τζιμούλας. Εγώ να πάω Θεό. Ναι, ρε. Θεό. Μέλμα ρε φίλε. Μέλμαν Θεό. Θα το δούμε στη συνέχεια, παιδιά. Γράψε στα Και κόμματα. φλίτς. περιμένω. Κάποιες Ναι. φορές και φλίτς. Μέλμαν ή Θεό. Έχει φλίτς μπορεί, αλλά έχουμε κλείσει ήδη και νίτς.
Και Μίτς, κάποιες φορές και Μίτς έχω. Και Μίτς είναι επομένως Τζιμούλα. Και Χρίτς επίσης. Χρήτς. Χρυσόμιλος. Όχι, το λέμε Μούλη. Ναι, αλλά δεν μπορώ να μην το πω μια φορά. Χρήτς. Μούλη, ξέρω Χρυσόμιλο. Εντάξει, Χρυσόμιλος και Χρυσόμιλος. Ποιος να είναι ο Χρυσόμιλος, Άγιος. Λέτε ποτέ να δείτε Χρυσόμιλος. Θα βρούμε. Λογικά ναι. Πιάσε 1000 αυγές και δεν είναι Χρυσόμιλος. Χίλια αυγούς για Χρυσόμιλο. Και 500 like, έτσι και σας γραμμάω. Κόφτει το κόλλο τώρα. Μίλησε. Εντάξει. Πες μου τι λειτουργεί το εισιτήριο. Τι να πω. Το εισιτήριο σου λειτουργεί. Όχι ρε. Πάμε, βγάλε. Όλοι. Περιμένετε το παιδί, θα κάνει θυσία. Τι πάρετε κι εσείς, δεν είμαστε πλάκοι. Τον χαίρομαι δηλαδή. Αυτός που λέω, σου κάνει το εισιτήριο. 60. Άσε ρε, πες να κουτάω να ζυγάτα όμως. 1,20. Ρέμιτσο. Μία κοκακόλα και κάτι. Τι παίρνει να μαλάξει. Δεν είσαι στην κάρτα. Είναι ρε. Απλά ξεκινήσω και τόσο περνάει. Κάτσε πάρουμε την άλλη. Απλά ρε αδερφή, πες κάτι. Πες κάτι ρε, κάτω μας στο κρύο εδώ πέρα. Μα τώρα εγώ αυτό φταίω που δεν μου την παίρνει, δεν είσαι εδώ. Ούτε σένα. Ρε παιδιά. Πάρτι μου. Περίμενε. Έλα, σου βάλω εγώ. Περίμενε. Έχεις κάτι συνέχεια. Δεν πλησιάζεις από πίσω. Δεν μπορείς να πλησιάζεις από πίσω. Α, το βάλω εδώ με... Όχι, εγώ είμαι μακριά να είμαι και πάλι κάπως δεν. Αλλά πρέπει να γυρίσεις πίσω. Περίμενε. Έχουμε βάλει με την θέση εδώ. Δεν τις περίμενε. Έχει πάθει τσότσο. Όχι, δεν υπάρχει τσότσο, απλά εσείς δεν επιλέγετε τα παιχνίδια. Είμαστε μια άλλη κάρτα, είμαστε μια άλλη κάρτα με ένα παιχνίδι. Έχω το ψηλά το βάλω... Αυτό που ήταν πολύ και δεν Τι μαλάκες. Τι μαλάκες. Από εδώ είναι το καλό που θα έτσι. Είναι ότι πια Φαίνεται το έτσι. έχεις βάλει. Δεν σου Καμεραμάν, θα είναι το κάμερα, δείξε λίγο κάμεραμάν, δεν έχετε δει. Όχι εσύ ρε μαλάκα, αυτός. Ο Νίτς. Ο Νίτσα κάμεραμάν. Τσίπα το βάλω το λέω. Στη θέση. Να φαίνεται κάτι ουδέτερο, δεν μας νοιάζει. Αυτό είναι από όλα, είναι δικό σου. Τι ωραία τώρα κύριε. Είναι εδώ. Πού θα παίρνει από μακριά και θα παίρνει μας σίγουρα. Εκεί. Δύσκολο. Πολύ δύσκολο. Τώρα όλο το βίντεο θα είμαι εγώ να στείλω την κάμερα ρε. Δεν μπορώ να σκεφτώ. Μου ήρθε μια τρελή ιδέα. Δεν το συνδεσμό. Όχι. Μίτσο. Δεν θα φτιάξει. Μαλάκα, έριξε ψήφιο φιλία. Και ναι, περνώ μπροστά πρωί και ξεκινώ. Γνωστό πως όταν φτύνει ώρα γουστάρει το κοινό. Πετάω τις ατάκες μου πάντα με φρέσκο style. Κάνω και τις βλακίες μου, δεν είμαι πάντα right. Flows από slow μέχρι light velocity. Θέλεις fight με μένα ρε, μα θα ήταν atrocity. Απ' το city, εγώ πάλι εκπέμπω από τα ράτσα. Ελέγχω από ψηλά σαν αετός μωρή μπεκάτσα. Με τίποτα δεν ανταλλάζω εγώ το αραλίκι μου. Φτιάχνω φραμπέ και πίνω κάθε μέρα μες στο σπίτι μου. Φίλε τύπες, τρύπες είπες, μείνε στη μεριά σου. Εγώ νίκες εσύ ήττες, κάνε τη δουλειά σου.
σου. Είναι όλου σε καθαρό πως δεν έχεις ατάκες. Και μέτρησα ένα και ένα, πλάκα, δύο πλάκες. Τι βρίσκω με τους φίλους μου στα πάρκα με τις τράκες. Που άμα έχουμε αδέρφια όλοι πλάτες. Βασίζουν κάθε μέρα για να πιάσουνε τα skills μου. Τα μπίτια και οι ρήμες μου είναι τα μόνα deals μου. Στο δεξί μου χέρι πάντα έχω μία μπύρα. Με ζήλεψε και ο Δίας γιατί έχω σαν την ήρα. Καν ρώτησες ποτέ αν κρύβω μπάρες κάπου. Τα ράψουν τα φυλά μου μέσα στη φωλιά του δράκου. Φωτιά είναι οι ρήμες μου, ανάσα του θανάτου. Στιχούς σαν παραμύθι σου διαβάζω, κάτσε κι άκου. Καν ρώτησες ποτέ αν κρύβω μπάρες κάπου. Τα ράψουν τα φυλά μου μέσα στη φωλιά του δράκου. Φωτιά είναι οι ρήμες μου, ανάσα του θανάτου. Στιχούς σαν παραμύθι σου διαβάζω, κάτσε κι άκου. Εμένα και εσένα μας χωρίζουν δυο επίπεδα. Αν σε ρίχνα από το σπίτι μου δεν θα είχε μείνει τίποτα. Σ' έχω από κάτω μου να προσπαθείς σαν ήλωτας. Νομίζεις πως θα έρθεις με μας, όχι δεν είσαι φίλος μας. Είναι σαν να γράφω πια το στίχο μου για να ελέγχω κάθε λέξη με τα μάτια κλειστά. Μακριά από τα πιαχά δεν γράφω κανονικά. Σας έχω εμέω δείξεις βγαίνει Γιάννη Χοποδανό. Εγώ κάνω την πλάκα μου, δεν ήρθα για να μείνω. Σταμάτα όμως να χαίρεσαι, δεν είπα πως θα φύγω. Μες στο ποτήρι είναι το δικό σου ραπ θα κρίνω. Είναι φίνο, πίνω, στίχο φτύνω και δεν δίνω. Μία για τον κόσμο σας γιατί ζω στο δικό μου. Γραμμένο έχω το σύστημα, ξεχνώ το κωδικό μου. Το κοφτερό μυαλό μου κόβει τον εγκέφαλό μου. 20 χρόνων αμαρτίες κουβαλώ επόμου. Εσύ είσαι αργότροφο, το μυαλό σου χελώνα. Οι ρήμες όλες ίδιες κόλλα, έβαλες στη βελόνα. Σέντρα δεν βγήκες φήμες, είπες ρε μιλάς ακόμα. Αν σε βλέπα από κοντά κοντά θα σου σε κόμμα. Με τις μπουρδες που λες ρε μόλις γέμισα ένα σάκο. Άπιζα ρωτάει εκεί σου σαν να παίζω τζάγκλι σάκο. Τελείωσε η μπύρα και ξεκίνησα το τσίπουρο. Ψάχνω την Αφροδίτη πια, αυτό είναι το σίγουρο. Καν ρώτησες ποτέ αν κρύβω μπάρες κάπου. Τα ράψουν τα φυλά μου μέσα στη φωλιά του δράκου. Φωτιά είναι οι ρήμες μου, ανάσα του θανάτου. Στιχούς σαν παραμύθι σου διαβάζω, κάτσε κι άκου. Καν ρώτησες ποτέ αν κρύβω μπάρες κάπου. Τα ράψουν τα φυλά μου μέσα στη φωλιά του δράκου. Φωτιά είναι οι ρήμες μου, ανάσα του θανάτου. Στιχούς σαν παραμύθι σου διαβάζω, κάτσε κι άκου. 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 Random beat. Λοιπόν, η φάση είναι ότι έπεσε δέντρο πάνω στις γραμμές. Μας αφήσαν Αττική. Απλά μας παρατήσανε. Και τώρα με τη βοήθεια μιας πολύ καλής κυρίας περπατάμε προς το 550. 500. Ή 500, το 50 είναι το βραδινό. Που θα μας πάει και φυσικά. Πόσα... Πού είστε μάγκες, περπατάμε, δεν τελειώνει ο δρόμος. Όπερα σνίτς. Αυτά από εδώ. Ένα απλό βράδυ το ακούς. Λίγη ώρα, λίγη ώρα. Κάνω μάγκες, κάνω τη φάση. Κλέιτς. Goodbye soldier. Λοιπόν, κάπως έτσι τελειώνει η σημερινή βραδιά για μας. Διότι ο Φλίτς, ο Τέο έχει συνέχεια περπάτημα. Ελπίζω να μας τραβήξει κάτι να βάλουμε. Για μας τελείωσε η φάση. Περπατάμε στους άδειους δρόμους, η ώρα είναι 2:35. Ήταν να είμαστε και καλά 12:30, μία παρά και καλά εδώ. Αλλά έπεσε ένα δέντρο στο δρόμο, πάνω στο τρένο, στις γραμμές και μας πετάξανε στην Αττική. Και από την Αττική πρέπει να περιμένουμε το βραδινό δρομολόγιο το 500. Μαλάκα, γενικά. Μαλάκα, αυτό είναι ημερολόγιο τώρα, ρε. Ναι, Αυτό το είχαμε ξεχάσει. Τόση ώρα δεν μπορούσα να μιλήσουμε στην Αυτή την κάμερα. ιστορία θα την είχαμε ξεχάσει, φίλε. Τώρα αυτό θα μείνει για πάντα. Δεν θα σβηστεί Οπότε ποτέ. αυτά από εμάς. Καταγράφηκε. Ελπίζω να στείλει λίγο το fans να βάλουμε. Έτσι.